Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 5ο επεισόδιο του Emotion The Podcast, ένα podcast για την ψυχική υγεία, την ψυχολογία και την αυτοβελτίωση. Είμαι η Αγγελική Ρεκλίτη, ψυχολόγος και σήμερα θα δούμε την βιοδυναμική αναπνοή. Η βιοδυναμική αναπνοή ή αλλιώς Biodynamic Breathwork and Trauma Release System, BBTRS στα αρχικά της, αποτελεί μια θεραπευτική μέθοδο η οποία συνδυάζει τεχνικές αναπνοής μαζί με άλλες σωματικές πρακτικές, όπως είναι η κίνηση, ο ήχος, η έκφραση συναισθημάτων και η εργασία με την ενέργεια του σώματος. Αποτελεί δημιούργημα του Γκίτεν Τόνκοφ και ο στόχος της είναι να απελευθερώσει τραυματικές εμπειρίες και συναισθηματικό φορτίο τα οποία είναι αποθηκευμένα στο σώμα μας. Τα ωφέλη της είναι η βαθιά χαλάρωση και η απελευθέρωση από το στρες, η απελευθέρωση τραυμάτων και συναισθηματικών μπλοκαρισμάτων, η βελτίωση της αναπνευστικής λειτουργίας, η ενίσχυση της σύνδεσης σώματος και μυαλού και η αυξημένη ενέργεια και ζωτικότητα. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά μαζί να κάνουμε μια πρακτική βιοδυναμικής αναπνοής, οπότε όταν είστε έτοιμοι μπορείτε να βρείτε έναν άνετο χώρο για να καθίσετε ή να ξαπλώσετε και θα σας καθοδηγήσω για τα επόμενα 15 λεπτά. Ας ξεκινήσουμε. Καθόμαστε ή ξαπλώνουμε σε μία άνετη θέση. Φροντίζουμε η πλάτη μας να είναι ευθεία αν καθόμαστε ή αν ξαπλώνουμε αφήνουμε ολόκληρο το σώμα μας να ξεκουραστεί. Αρχίζουμε σιγά σιγά να κλείνουμε τα μάτια μας και παίρνουμε μερικές βαθιές αναπνοές από τη μύτη, νιώθοντας τον αέρα να γεμίζει τους πνεύμονές μας. Αναπνέουμε αργά και βαθιά. Εισπνοή από τη μύτη, νιώθουμε την ενέργειά μας να γεμίζει το σώμα μας. Εκπνοή από το στόμα, νιώθουμε κάθε ένταση να φεύγει μακριά. Εστιάζουμε την προσοχή μας στα σημεία του σώματός μας που ακουμπούν στο πάτωμα ή στην καρέκλα. Παρατηρούμε πώς αισθανόμαστε το σώμα μας αυτή τη στιγμή, χωρίς κριτική, χωρίς παρατήρηση. Αφήνουμε το σώμα μας να χαλαρώσει και φέρνουμε την προσοχή στη κοιλιά μας. Με κάθε εισπνοή φουσκώνουμε την κοιλιά μας. Με κάθε εκπνοή χαλαρώνει. Νιώθουμε αυτόν τον κύκλο της αναπνοής και συνδεόμαστε με το σώμα μας.
Εισπνέουμε βαθιά και αργά. Και εκπνέουμε από το στόμα χωρίς να κρατάμε την αναπνοή μας. Κάνουμε ακόμη 3 κύκλους αναπνοών με αυτό το ρυθμό. Ξεκινάμε σιγά σιγά με την πιο ενεργητική φάση. Ενισχύουμε την αναπνοή μας και δημιουργούμε ρυθμό. Παίρνουμε σιγά σιγά πιο γρήγορες, βαθιές αναπνοές από το στόμα, με πλήρη εισπνοή και άμεση εκπνοή. Δεν ελέγχουμε το ρυθμό, αφήνουμε να γίνεται φυσικά και κάθε αναπνοή μας φέρνει όλο και πιο κοντά στην εσωτερική μας ενέργεια. Είτε εισπνοή από τη μύτη και εκπνοή από το στόμα, είτε εισπνοή και εκπνοή από το στόμα. Δημιουργούμε έναν κύκλο χωρίς να κρατάμε ίδιους ρυθμούς κάθε φορά, ίδιοι χρόνοι εισπνοής εκπνοής. Σιγά σιγά, εάν το επιθυμούμε, εντάσσουμε και λίγη κίνηση στο σώμα μας, όπου νιώθουμε ότι χρειάζεται να κινηθεί όποιο μέρος του σώματος και με όποιον τρόπο. Ίσως θέλουμε να κουνήσουμε τους ώμους ή το κεφάλι μας ελαφριά, είτε ρυθμικά. Αφήνουμε το σώμα μας να εκφραστεί ελεύθερα, να ακολουθήσει την αναπνοή μας και όποια ένταση μπορεί να υπάρχει να ξεμπλοκαριστεί. Δεν σκεφτόμαστε, δεν αναλογιζόμαστε κάτι, απλά αφήνουμε τον εαυτό μας να κινηθεί φυσικά. Τα χέρια μας, τα δάχτυλά μας, τον κορμό μας, τα γόνατά μας, τα πόδια μας, όπου νιώθουμε ότι χρειάζεται αυτή η ενέργεια να προχωρήσει και να κινηθεί. Μπορεί να θέλουμε να σηκωθούμε όρθιοι, μπορεί να θέλουμε να κινηθούμε ρυθμικά με μια κίνηση.
Ίσως θέλουμε και να κουμπίσουμε το σώμα μας σε κάποιο σημείο που το έχει ανάγκη. Με τις παλάμες μας. Με ανοιχτές παλάμες να κουμπάμε το σημείο που νιώθουμε ότι χρειάζεται. Όπως στην καρδιά μας, το σημείο στην καρδιά, το στέρνο μας. Μπορεί να θέλουμε να πάρουμε τον εαυτό μας μια αγκαλιά. Κάνουμε όποια κίνηση είναι φυσική αυτή τη στιγμή για εμάς. Μπορεί να θέλουμε να επιταχύνουμε. Να επιταχύνουμε την αναπνοή και να επιταχύνει και η κίνηση. Ό,τι εμάς μας φαίνεται φυσικό. Μπορεί να θέλουμε να κινήσουμε το κεφάλι μας κυκλικά ή από τη μία πλευρά στην άλλη. Νιώθουμε την ενέργεια να κυλά σε όλο μας το σώμα. Συνεχίζουμε με δυνατές εισπνοές και εκπνοές. Προσθέτουμε ένταση και κίνηση. Μπορούμε να εκφραστούμε όπως θέλουμε. Αν νιώσουμε κάποια συναισθήματα να έρχονται στην επιφάνεια, τα αφήνουμε να έρθουν. Αφήνουμε το σώμα μας να δουλέψει μαζί με την αναπνοή. Θέλουμε να εκφραστούμε και με κάποιον ήχο. Στη βιοδυναμική αναπνοή όλα είναι ευπρόσδεκτα. Με τα άκρα μας, να την αχθούμε. Παίρνουμε τον χρόνο μας και εκφραζόμαστε.
σιγά σιγά επιβραδύνουμε τον ρυθμό της αναπνοής μας. Επιστρέφουμε σε αργές, βαθιές αναπνοές από τη μύτη. Καθώς η αναπνοή μας ηρεμεί, νιώθουμε και το σώμα μας να ηρεμεί μαζί της. Η καρδιά μας αρχίζει να χτυπά πιο αργά και το σώμα μας νιώθει ανάλαφρο και χαλαρωμένο. Φέρνουμε την προσοχή μας στην καρδιά μας. Μπορούμε να φέρουμε και το χέρι μας ή και τα δύο μας χέρια. Νιώθουμε την περιοχή του στήθους μας να μαλακώνει. Εστιάζουμε σε αυτό το σημείο και αφήνουμε την αίσθηση της αγάπης και της γαλήνης να γεμίσει το σώμα μας. Καθώς αναπνέουμε, φανταζόμαστε ότι εισπνέουμε θετική ενέργεια και εκπνέουμε οτιδήποτε είναι αυτό που μας βαραίνει. Νιώθουμε απεραντοσύνη και ευγνωμοσύνη. Αφήνουμε τον εαυτό μας να χαλαρώσει εντελώς. Και μένουμε με αυτή την αίσθηση ηρεμίας, χαλάρωσης και ευεξίας για μερικές ακόμη στιγμές. Αρχίζουμε σιγά σιγά να φέρνουμε πάλι την προσοχή μας πίσω στο χώρο γύρω μας. Κινούμε απαλά τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών μας. Ανοίγουμε αργά τα μάτια μας και παίρνουμε μια τελευταία βαθιά αναπνοή. Εύχομαι αυτή η σύντομη συνεδρία βιοδυναμικής αναπνοής να ήταν μια ευκαιρία
για το σώμα και το μυαλό σας να συνδεθούν, να χαλαρώσουν και να απελευθερωθούν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου και σε αυτό το επεισόδιο του podcast. Θυμηθείτε ότι μπορείτε να επαναλάβετε αυτή τη συνεδρία οποιαδήποτε στιγμή νιώσετε ότι χρειάζεστε ηρεμία ή απελευθέρωση στρες. Μέχρι την επόμενη φορά και το επόμενο επεισόδιο, φροντίστε τον εαυτό σας και να είστε καλά. Καλή σας συνέχεια.